Ανακαλύψτε πως και εσείς μπορείτε να πάρετε δωρεάν προϊόντα από την Temu. Πρώτα θα πρέπει να πάτε στο σύνδεσμο που σας έχουμε κάτω από την περιγραφή του βίντεο και να κατεβάσετε το Temu. Μετά θα πρέπει να πάτε στην μπάρα αναζήτησης και να βάλετε το μοναδικό κωδικό FRD481574. Συγχαρητήρια! Ξεκλειδώσατε μοναδικά δώρα για εσάς. Στα δώρα τα οποία μπορείτε να επιλέξετε θα βρείτε ακριβά gadget όπως ρολόγια smartphone, πολυτελείας φορέματα, γυναικείες τσάντες, προϊόντα ομορφιάς και γενικά ό,τι σας αρέσει, γιατί πολύ απλά θα μπορέσετε να τα πάρετε δωρεάν. Τις περισσότερες φορές, το Temu δίνει 4 δώρα εντελώς δωρεάν. Και εσείς θα πρέπει να αγοράσετε μόνο 2 προϊόντα, συνολικής αξίας, από 20 ευρώ μέχρι 40 ευρώ, αναλόγως την προσφορά. Τα δώρα που θα πάρετε μπορούν να ξεπεράσουν ακόμα και τα 200 ευρώ. Οπότε είναι μια εκπληκτική ευκαιρία για να κάνετε τις πρώτες σας αγορές από το Temu και να κερδίσετε δώρα τεράστιας αξίας. Μην χάσετε αυτή τη μοναδική ευκαιρία. Κάντε κλικ στο σύνδεσμο και κερδίστε εκπληκτικά δώρα.